Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το ψαροντούφεκο Aris της εταιρείας Salvimar στο μήκος των 105 εκατοστών. Εκτός αυτού και με την ευγενική χορηγία της εταιρείας Unigreen, η οποία είναι ο αντιπρόσωπος των προϊόντων Salvimar στην Ελλάδα, έχουμε τη δυνατότητα να κληρώσουμε αυτό το όπλο, ώστε να το κερδίσει ένας τυχερός από εσάς. Για να λάβετε μέρος στην κλήρωση, η οποία θα πραγματοποιηθεί σε 15 μέρες από την δημοσίευση αυτού του βίντεο, θα πρέπει να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να κάνετε και ένα σχόλιο στο συγκεκριμένο βίντεο, να σχολιάσετε ό,τι θέλετε εσείς ή να γράψετε τη λέξη Salvimar. Να πω ότι το συγκεκριμένο ψαροντούφικο το ψάρεψα και εγώ, το πήγα δηλαδή στη θάλασσα. Θα δείτε και μία βολή την οποία έκανα και μάλιστα την έκανα στην πρώτη βουτιά του ψαρέματος. Ωστόσο δεν μου δόθηκε ευκαιρία να κάνω δεύτερη βολή, δεν μου ήρθε άλλο ψάρι ώστε να το δοκιμάσω δεύτερη φορά. Γενικά, σαν σχόλια μετά την δοκιμή που έκανα στο όπλο, έχω να πω ότι μου άρεσε πάρα πολύ η μεγάλη λαβή που έχει. Τέριαζε δηλαδή στο χέρι μου και μάλιστα φόραγα χοντρά χειμερινά γάντια. Και ακόμα να πω ότι ο σωλήνας, ο τρόπος που έστριβε αυτός ο λεπτός σωλήνας, ήταν και αυτό εντυπωσιακό, χαρακτηριστικό του όπλου. Πάμε λοιπόν να δούμε την παρουσίαση του όπλου και μην ξεχάσετε να κάνετε την εγγραφή και το σχόλιο ώστε να λάβετε μέρος στην κλήρωση για αυτό το όπλο. Το ψαροντούφεκο Aris 105 πρόκειται για ένα λαστιχοβόλο ανοιχτής κεφαλής με πεπλατισμένο σωλήνα αλουμινίου, λαβή με ανάποδο ανοξίδωτο μηχανισμό, τακούνι όπλησης και ανοξίδωτη βέργα Χαβάης. Ένα ιταλικό ψαροντούφεκο, όπως μας σημειώνει πάνω και ο κατασκευαστής. Πάμε να δούμε λοιπόν τα χαρακτηριστικά του όπλου, το οποίο παρουσιάζει μερικές, ας το πούμε, ιδιαιτερότητες. Η ανοιχτή κεφαλή του έχει δύο τρύπες, στις οποίες χωράνε δύο λάστιχα και οι οποίες είναι σχετικά μικρές, δηλαδή όπως σημειώνει και ο κατασκευαστής δέχονται λάστιχα 14 ή 16 χιλιοστών. Τα πτερίγια στα οποία πάνω θα έρθει να ασφαλίσει η μπετονιά τη βέργα είναι πλαστικά, χοντρά πλαστικά ωραία. Ενώ στο κάτω μέρος βλέπουμε τον οδηγό σκοινιού, ο οποίος να πούμε ότι δεν είναι σε ευθεία με την μπετονιά και το σκοινί του μουλινέ. Θα πρέπει δηλαδή να κάνει μια γωνία περίπου 45 μοιρών το σκοινί. Εντύπωση μου κάνει αυτό, να πω την αλήθεια. Έχω συνηθίσει σε οδηγούς σκοινιού, οι οποίοι αφήνουν το σκοινί να περνάει ελεύθερο. Δεν το περιορίζουν. Θεωρώντας δηλαδή ότι το όπλο θα ανέβει προς τα πάνω. Έχουμε κάνει τη βολή και το όπλο φεύγει προς τα πάνω εντελώς κάθετα. Το σκοινί έρχεται και αυτό εντελώς κάθετα με το μουλινέ. Στο συγκεκριμένο όπλο κάνει μια αρκετά μεγάλη γωνία. Ναι, δεν μπορώ να καταλάβω πού εξυπηρετεί. Ωστόσο, έτσι είναι σχεδιασμένος ο οδηγός, με αυτή τη γωνία. Κατά τα άλλα, η κεφαλή είναι αρκετά, ας το πούμε, μαζεμένη, σαν προέκταση του σωλήνα. Ξέχει πολύ λίγο. Σηκώνει τα λάστιχα από την πρώτη τρύπα. Της δεύτερης τρύπας τα λάστιχα τα αφήνει ελεύθερα να βρουν, ας πούμε, τη γωνία που θα έρθουν με το καρχαριάκι. Της πρώτης τρύπας έχει ένα κανάλι το οποίο θα οδηγήσει τα λάστιχα να έρθουν στην ίδια ευθεία με τη βέργα. Μ' αρέσει που έχει μερικές γωνίες. Δεν έχει τις συνηθισμένες καμπύλες που έχουν οι κεφαλές και γενικότερα όλο το στυλ του όπλου. Σχεδιαστικά μπορούμε να πούμε ότι χαρακτηρίζεται από γωνίες. Έχει σε πολλά σημεία γωνίες και ίσχυες γραμμές. Αισθητικά εμένα μ' αρέσει αυτή η διαφοροποίηση και νομίζω στην κεφαλή το συναντάμε ακόμα περισσότερο δηλαδή από τη λαβή. Η λαβή έχει και κάποιες καμπύλες. Ο σωλήνας και αυτός χαρακτηρίζεται από τις ευθείες γραμμές τις οποίες έχει. Είναι κατασκευασμένος από αλουμίνιο. Λεπτός σωλήνας, να πούμε ότι το φάρδος του είναι γύρω στα 3,5 εκατοστά, ενώ το πάχος του είναι γύρω στα 2,5 εκατοστά. Αυτό υπόσχεται, ας πούμε, ότι ο σωλήνας θα κουνιέται σχετικά εύκολα υποβρυχίως. Έχει αυτό που λέμε πεπλατισμένο σχήμα, με ευθείες γραμμές παντού, οι οποίες βοηθάνε στην ακαψία του, δεν θα είναι εύκολο να λυγίσει, και ο οποίος σε όλο το μήκος του έχει οδηγό για τη βέργα. Στη συνέχεια
Θα δούμε τη λαβή, η οποία και αυτή συνεχίζει στις ευθείες του σωλήνα. Και η κεφαλή αλλά και η λαβή προφανώς είναι κατασκευασμένες αποκλειστικά για τη χρήση με αυτό το σωλήνα. Ωραία λαβή και ωραίος μηχανισμός σκανδάλης, μεγάλη λαβή. Και σε άλλο μοντέλο του ίδιου όπλου, δηλαδή του Άρης, βρίσκουμε διαμορφωμένη λαβή με χούφτα για δεξιόχειρα. Και αυτές είναι οι διαφοροποιήσεις, δηλαδή το όπλο αυτό έρχεται σε δύο εκδόσεις, μία με την αμφιδέξια λαβή και μία με τη λαβή του δεξιόχειρα. Να πούμε για το μηχανισμό σκανδάλης, ο οποίος διαθέτει ρόλερ, είναι αυτό που λέμε pin roller ο μηχανισμός. Υπάρχει δηλαδή ένα ραουλάκι, το οποίο διευκολύνει την απελευθέρωση της βέργας, είναι δηλαδή πολύ ευαίσθητη η συγκεκριμένη κασέτα. Στο κάτω μέρος της σκανδάλης διαθέτει μία βιδούλα, την οποία βιδώνοντάς την πιέζουμε τη σκανδάλη αλλάζοντας τη διαδρομή της, ώστε η διαδρομή που θα κάνουμε για να πατήσουμε τη σκανδάλη να μειωθεί. Εδώ καταλαβαίνετε ότι θέλει προσοχή στο πόσο θα μικρύνουμε αυτή τη διαδρομή της σκανδάλης, με αποτέλεσμα εκτός της ευαισθησίας της να την πατάς πολύ πιο γρήγορα. Η σκανδάλη διαθέτει μεγάλη πλευρική σχηνοπιάστρα, την οποία μπορούμε να της αλλάξουμε θέση. Τώρα βρίσκεται στη δεξιά πλευρά του όπλου, μπορούμε όμως να την τοποθετήσουμε και από την αριστερή πλευρά του όπλου, το οποίο όμως δεν είναι πολύ εύκολο, γιατί δεν υπάρχει βιδούλα στην πάνω πλευρά, οπότε να την ξεβιδώσουμε εύκολα. Θα χρειαστεί για να κάνουμε αυτή την αλλαγή να βγάλουμε την κασέτα. Έχει εδώ πέρα δύο πύρους, όχι ψέματα, έχει έναν πύρο. Βλέπουμε και την ασφάλεια του όπλου, η οποία είναι σειρώμενη. Μπαίνει με τον αντίχειρα του δεξιόχειρα και βγαίνει με τον δείκτη. Απλή σειρώμενη ασφάλεια. Μπαίνει και βγαίνει πολύ εύκολα. Βλέπουμε το τακουνάκι, το οποίο είναι ενσωματωμένο. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο. Δεν έχει πολύ μεγάλη επιφάνεια δηλαδή, ωστόσο είναι ωραίο, μακρύ. Και τέλος, στο κάτω μέρος της λαβής, στη βάση της, βλέπουμε ένα ανοξίδωτο μεταλλικό δαχτυλίδι, το οποίο με δύο πύρους μπορεί να βγει και το οποίο μας διευκολύνει να βάλουμε εδώ πέρα, να ασφαλίσουμε το όπλο. Ωραία λαβή, κάθεται στο δικό μου χέρι και πιστεύω και με πιο χοντρά λάστιχα, και να πω την αλήθεια, θα προτιμούσα έτσι και σχεδιαστικά, έτσι όπως μου φαίνεται, θα μ' άρεσε περισσότερο η λαβή διαμορφωμένη για το δεξιόχειρα. Πάμε να δούμε την βέργα, η οποία βέργα είναι 6,5 χιλιοστών, μητερή μπροστά με μεγάλο φτεράκι 7 εκατοστών, το οποίο είναι σχεδιασμένο έτσι ώστε να μην ανοίγει, να κάνει τον τύπ που λέμε, κεφαλή δηλαδή. Έχει εδώ πέρα μία προέκταση η οποία ακριβώς ασφαλίζει το φτεράκι να μην ανοίγει. Ωστόσο η βέργα έχει και ένα o-ring για να το κρατάει το φτεράκι κλειστό. Ωραίο φτεράκι, έρχεται και θηλυκώνει στην βέργα. Είναι δηλαδή η βέργα σχεδιασμένη με τέτοιο τρόπο ακριβώς για να κάθεται το φτεράκι, το ένα φτεράκι μέσα, να θηλυκώνει ωραία. Έχει πάχος, είπαμε, 6,5 χιλιοστά και το μήκος είναι 135 εκατοστά, σε αυτό το μοντέλο των 105 εκατοστών. Ο σωλήνας του όπλου έχει μήκος 103 εκατοστά, ενώ το μήκος όπλης είναι ακριβώς 110 εκατοστά. Η βέργα διαθέτει 1, 2, 3 καρχαριάκια, ένα λίγο πιο μακριά, αυτό που λέμε καρχαριάκι προόπλησης, και δύο καρχαριάκια δίπλα-δίπλα. Ωραίο αυτό, μου αρέσει που τα καρχαριάκια είναι πολύ κοντά το ένα με το άλλο. Έχει τρύπες σε όλα τα καρχαριάκια, ωραίες πλατιές τρύπες, μεγάλες. Και έχει και την τρυπούλα την τελευταία, στην οποία είναι και κλιπαρισμένη. Το όπλο έρχεται έτσι έτοιμο κλιπαρισμένο. Αυτό που δεν είπαμε για τη λαβή είναι ότι ενσωματώνει τα πλαϊνά πτερίγια που εκτρέπουν την μπετονιά για να μας αφήσουν ελεύθερο το σημείο εδώ πέρα που οπλίζουμε, ώστε να μην μας ενοχλούν οι μπετονιές, και εκτρέπουν ωραία την μπετονιά, όπως βλέπετε και εδώ πέρα. Το όπλο διαθέτει ένα ζευγάρι δετά περαστά ελαστικά, τα S600 της Alvimar, και τα οποία έχουν ένα προφίλ πολυγωνικό. Δεν είναι στρογγυλά λάστιχα, το προφίλ τους δηλαδή δεν είναι στρογγυλό, είναι πολυγωνικό, με αποτέλεσμα, σύμφωνα με την εταιρεία, να έχουν 10% καλύτερη απόδοση. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, πάντως συμπληρώνει ωραία, ας το πούμε, γενικότερα τις γωνίες που έχει όλο το όπλο στην σχεδίασή του. Σκεφτείτε ακόμα δηλαδή ότι και οι τρυπούλες της κεφαλής και αυτές έχουν αυτό το πολυγωνικό σχήμα, για να έρθουν, ας πούμε, να κάτσουν τα λάστιχα καλύτερα. Αυτό είναι λοιπόν το Άρης 105. Ένα δυνατό όπλο, ειδικά στο μήκος των 105 εκατοστών, το οποίο
Με τον σωλήνα του θα μπορούμε να πούμε ότι θα κινηθεί πιο εύκολα από έναν έτσι πιο χοντρό σωλήνα 30 χιλιοστών. Είπαμε ότι εδώ πέρα το πάχος του είναι γύρω στα 25 χιλιοστά, το ύψος μάλλον του σωλήνα, που σημαίνει ότι θα είναι σε αυτή την κίνηση λίγο πιο ευέλικτο. Ωραία βέργα, η οποία δεν βγαίνει πολύ έξω από την κεφαλή και η οποία κάθεται on tip. Ελαφρύ στήσιμο, δηλαδή τα 2.14 με την βέργα των 6,5 χιλιοστών νομίζω θεωρείται ένα ελαφρύ δειλάστιχο όπλο, το οποίο ωστόσο θα μας δώσει καλές βολές, δεν είναι τόσο βαριά η βέργα, με αποτέλεσμα να πούμε ότι το συγκεκριμένο όπλο θα λειτουργήσει καλύτερα σε μεσαία βάθη, μεσαία ίσως προς βαθιά, αλλά και μεσαία προς ρηχά. Και αυτό γιατί, όπως είπαμε, στρίβει εύκολα το όπλο, έχει τη δύναμη και την ελαφριά σχετικά βέργα να μας δώσει βολές στα ανοιχτά νερά. Σίγουρα ναι, δεν είναι ένα όπλο να ρίξουμε μέσα στην τρύπα. Τέλος, να πούμε για το μουλινέ, το οποίο δεν περιλαμβάνεται κανονικά στην τιμή του όπλου, η οποία τιμή για το 2023 είναι στα 265 ευρώ, το όπλο χωρίς το μουλινέ. Ωστόσο, εμένα μου ήρθε μαζί με το μουλινέ και να πω εδώ ότι θα κοιτάξω να κάνω κάποιες λήψεις υποβρύχιες, να το χρησιμοποιήσω δηλαδή υποβρυχίως, να δούμε γενικότερα και πώς τρώνουν τα λάστιχα και την βολή που έχει. Το μουλινέ λοιπόν, το οποίο είναι γεμάτο με σκηνάκι σε ωραίο πράσινο χρώμα, ίδιο με την πετονιά του όπλου. Το συγκεκριμένο μουλινέ που έχουμε τοποθετήσει είναι το Max Reel, με χωρητικότητα γύρω στα 70 μέτρα σκηνιού 1,5 χιλιοστού. Δεν ξέρω πώς έχουμε βάλει μέσα εδώ. Πάνω εδώ λοιπόν θα βάλουμε και μια βάση κάμερας, να δούμε πώς θα μπορέσουμε να το ψαρέψουμε και να πάρουμε και κάποιες λήψεις. Και μην ξεχάσετε να κάνετε την εγγραφή και το σχόλιο ώστε να λάβετε μέρος στην κλήρωση για αυτό το όπλο.